Κόρνερ με τον Ασουνσάο για την ΑΕΚ. Στο πρώτο δοκάρι, πολύ καλή κεφαλιά από τον Κατσουράνη, επέμβαση του Σιντιμπέ. Καλή στιγμή για την ΑΕΚ, η πρώτη στο παιχνίδι. Του Σέι. Ο Φωτάκης γεμίζει, η κεφαλιά του Άλβες, κόρνερ. Ο Φωτάκης και τώρα ο Μανουσάκης με χώρο. Είναι ο Μπάρκογλου απέναντί του. Ο Μανουσάκης συγκλίνει, του κάνει την πάσα ευκαιρία για το Εγάλεο. Ψηλά το σουτ έξω. Λιμπερόπουλος, Κατσουράνης. Καλή ανάπτυξη από την ΑΕΚ. Ο Κρασάς τώρα. Απόδειξη για offside. Με γυμνό μάτι φάνηκε ότι δεν ήταν. Αλλά βέβαια όλα αυτά επιβεβαιώνονται, διαψεύδονται μόνο με το replay. Δεν ανέκοψε τη φάση για offside ο βοηθός, αλλά για φάουλ έδειξε χαρακτηριστικά με το χέρι ότι ο Κρασάς έσπρωξε τον αντίπαλο ποδοσφαιριστή. Καλή προσποίηση έκανε ο αρχηγός του Εγάλεο. Πάσα για τον Φρίζε Μπίχλερ. Προσποιείται το σουτ έξω, κοντά στην αιστεία του Μιχαηλίδη. Λιμπερόπουλος. Σέντρα του. Offside ο Κατσουράνης. Είχε υψωμένη σημαία. Ούτως ή άλλως για τον αρχηγό της ΑΕΚ. Που δεν ήταν βέβαια offside. Καθόλου offside δεν ήταν. Ψωμά στον Αλεξόπουλο, το κεντρικό αμυντικό δίδυμο του Γάλλου. Ο Φωτάκης που είπαμε και στο πρώτο μικρό δεν είχε. Πολύ καλή δουλειά πάνω από τον Ασουνσάο. Ασουνσάο που και επιθετικά βοήθησε, όχι μόνο ανασταλτικά. Λάθος εδώ του Μιχαηλίδη, παραλίγο να γίνει ζημιά για την ΑΕΚ. Στην πλάτη του Φριζεμπίχλερ βρήκε η μπάλα. Μανουσάκης με τον Αγρίτη. Ξανά ο Αγρίτης, δεν υπάρχει κανείς μες στην περιοχή. Ο Αγρίτης σηκώνει το κεφάλι, τώρα έκανε κίνηση ο Φριζεμπίχλερ. Η μπάλα δεν βγήκε για τον Μπάρκογλου. Ο Φωτάκης, γκολ, φανταστικό γκολ από τον Γιώργο Φωτάκη. Σε αυτή την αντεπίθεση που ξεκίνησε από αριστερά με τον Μανουσάκη και τον Αγρίτη, δεν κατάφερε η άμυνα της ΑΕΚ να διώξει. Η μπάλα βγήκε συστημένη στο πόδι του Φωτάκη που με ένα δεξί μονοκόμματο σουτ την έστειλε στο παραθυράκι της εστίας του Μιχαηλίδη για να κάνει το Εγάλεο ΑΕΚ 1-0 στο 57. Το γκολ του Γιώργου Φωτάκη. Ξανά ο Αγρίτης εδώ γυρίζει. Ο Φριζεμπίχλερ είναι εκτός τροχιάς μπάλας. Ο Τζοζόπουλος διώχνει αλλά όχι σωστά. Και έρχεται ο Φωτάκης με ένα μακρινό κεραυνό για να νικήσει το Μιχαηλίδη και να δώσει προβάδισμα στους γηπεδούχους αυτό το πολύ όμορφο γκολ. Σέντρα του Τζορτζόπουλου, ο Κατσουράνης, ο Λιμπερόπουλος, γκολ! Σοφάριση για την ΑΕΚ, 1-1. Στο αμέσως επόμενο λεπτό η ΑΕΚ φέρνει το παιχνίδι στα ίσια με γκολ του Νίκου Λιμπερόπουλου. Άμεση απάντηση από τους φιλοξενούμενους στο γκολ του Φωτάκη με αυτό του Λιμπερόπουλου. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε από αριστερά με τον Ασουνσάο. Ο Τζορτζόπουλος έβγαλε σέντρα, ο Κατσουράνης άφησε την μπάλα να περάσει. Και ο Λιμπερόπουλος μόνος εκεί δεν είχε πρόβλημα να νικήσει το Σιντιμπέ και να ισοφαρίσει για την ΑΕΚ 1-1. Με δύναμη εκτελεσμένο out. Απευθείας το φάουλ από τον Γιώργο Φωτάκη. Λιμπερόπουλος, Κατσουράνης, ο Σοάρες, offside υπόδειξη. Ο βοηθός με καθυστέρηση, τον είδος ο Μαρακάκης. Έχω εντελώς διαφορετική άποψη. Με γυμνό μάτι, έντονες διαμαρτυρίες από τον πάγκο της ΑΕΚ. Μπροστά τους έγινε η φάση. Κοιτάξτε εδώ το Σάντος. Καλύπτεται από τον κεντρικό αμυντικό του Εγάλεο. Όχι από τον παίκτη που είναι μπροστά, ο Σοάρες. Πολλοί παίκτες παίρνουν θέση στην περιοχή του Μιχαηλίδη. Με γέμισμα ο Φωτάκης. Ο Κωστένογλου. Στη συνέχεια ο Σολάκης πάλι σε πόδια παίκτων του Εγάλεο η μπάλα στον Παπουτσί. Υπάρχουν δύο παίκτες της ΑΕΚ όμως περισμένοι στον αγωνιστικό χώρο. Ο ένας είναι ο Λιμπερόπουλος. Ο άλλος ο Κωστένογλου. Ο Κωστένογλου πρέπει να δέχτηκε την μπάλα στο πρόσωπο και δεν το περίμενε. Ο Λιμπερόπουλος δεν έχω δει γιατί. Υπάρχει μια ψημαχία εδώ με τον Ψωμά. Νεύρα. Για να δούμε. Μια κεφαλιά του Ψωμά και στη συνέχεια πέφτει ο Λιμπερόπουλος κάτω. Ο Σομαρακάκης δεν έχει δει αυτή την ενέργεια του Ψωμά που βρίσκεται μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ήταν κόκκινη κάρτα. Ο Μπονσά με δύναμη. Ο Ψωμάς προσπαθεί να διώξει. Ο Σολάκης γυρίζει. Ο Σοάρες το σούτ. Ο Ασουνσάο ένα δεύτερο έξω. Το 76 διαμαρτυρήθηκαν για χέρι εκεί της ΑΕΚ. Νομίζω δεν υπήρχε πρόθεση. Για να δούμε εδώ.
στον Ετουσέι. Είναι γυρισμένη την πλάτη, δεν υπάρχει τίποτα. Αν βρήκε κιόλας το χέρι, νομίζω πως βρήκε. Δεν φάνηκε από αυτό το πλάνο, αλλά ό,τι και να ήταν δεν υπήρχε πρόθεση. Μαμουσάκης πίσω. Ο Ετουσέι στον Σκοπελίτη ξανά. Αυτός δοκιμάζει μια σέντρα, ψηλά πάει μπάλα για το πόδι του Χλωρού που την παίρνει μπροστά από τον Τζορτζόπουλο. Βιάστηκε όμως να κάνει το σούτ με το εξωτερικό φάλτσο. Σέντρα του Ετουσέι, ο Νικολόπουλος έξω. Πέτκοφ, Κατσουράνης, ανεβαίνει το Εγάλεο για το offside. Ο Σολάκης δεν είναι. Ο Σιντιμπέ βγαίνει πολύ μακριά. Με τα δύο πόδια παραχωρεί πλάγιο. Χτύπησε ο Σολάκης γιατί έπεσε άτσαλα πάνω του ο Μαχαμού του Σιντιμπέ. Και φάουλ έχει δώσει ο Σομαρακάκης, αν δεν κάνω λάθος. Εκτελείται το φάουλ με δύναμη, η κεφαλιά από τον Αμπονσά.